Η Ισπανική δεξιά απέκτησε νέο ηγέτη. Ο 37χρονος Πάμπλο Κασάδο είναι ο νέος πρόεδρος του Συντηρητικού Λαϊκού Κόμματος μετά την ανάδειξή του από το 19ο συνέδριο. Διαδέχεται τον Μαριάνο Ραχόι, ο οποίος στις αρχές Ιουνίου είδε την πολιτική του καριέρα να λαμβάνει τέλος έπειτα από 14 χρόνια στην εξουσία, όταν ανετράπη μετά από πρόταση μομφής των σοσιαλιστών. Στις πρώτες του δηλώσεις, ο Κασάδο επέλεξε να υπογραμμίσει ποια είναι η πολιτική κληρονομιά του. Ευχαριστώ, πρόεδρε Ραχόι. Θα συνεχίσω να σε αποκαλώ πρόεδρο. Σου χρωστάμε πολλά για όσα έκανες κατά τις 4 δεκαετίες δημόσιας προσφοράς σου στον Ισπανικό λαό. Ο Κασάδο κέρδισε την ψήφο των συνέδρων και με ποσοστό 57,2% έναντι 42% που έλαβε η πρώην αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Σοράγια Σάενθ ντε Σανταμαρία, εξελέγει πρόεδρος. Η εκλογή του, εκτός από αλλαγή γενιάς για το Συντηρητικό Κόμμα, συνιστά και στροφή επί τα δεξιότερα, όπως εκτιμούν αναλυτές στην Ισπανία.